σας guys. Γεια σας. Ήρθαμε μια βόλτα και χτυπήσαμε και οι δύο. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Σκύβω γιατί μου πονάει κοιλιά. Μάγκες, ακούστε, εγώ είχα φάει μεσημεριανό 1,5 πιάτο μακαρόνια με κιμά και χόρτασα. Μετά ήρθαμε με το φίλο μου εδώ στο skate park, γεια σας. στο skate park. Ήρθαμε για βόλτα και βρέχει και έφαγα ένα πιτόγυρο. Ευτυχώς δεν το φάγα όλο. Μαζί φάγαμε ένα πιτόγυρο και ώστε να πονάει κοιλιά, ωραία. Και δεν μπορώ να εξηγήσω, μου πονάει τόσο πολύ κοιλιά. Εύχομαι να μην σας πετύχει, αλλά ένα like γιατί πονάω full. Μπρορκίζομαι, πήγα να κάνω εμετό. Άρη, δεν πήγα. Ναι. Πονάει κοιλιά, όλοι like. Κανονικά εμείς κάναμε ένα βίντεο, αλλά το αφήσαμε. Το αφήσαμε γιατί μου ήρθε να κάνω εμετό. Και ο άλλος είχε χτυπήσει Άρης. Ο Άρης, έτσι. Ακούστε, είχα φάει ένα πιτόγυρο. Ερχόμαστε εδώ, ήμουνα λίγο μια χαρά πιο καλά. Ήμουνα γιατί περπατήσαμε λίγο. Ωραία, μπρο, παιδιά, guys, ελάτε λίγο, guys. Ήμουνα εδώ, σε αυτό εδώ το σπιτάκι και αυτό εδώ το ξέρετε. Αυτό εδώ. Πήγα να το κατεβώ, αλήθεια, πήγα να το κατεβώ και έπεσα από εδώ πάνω. Από εδώ πάνω ακριβώς έπεσα. Από εδώ πάνω ακριβώς έπεσα με την κοιλιά. Δεν πρόλαβα να βάλω ούτε πόδι ούτε χέρι. Από το που σηκώθηκα άρχισε να πονάει φούλη κοιλιά. Παιδιά, όταν βγαίνετε με βροχή, φροντίστε να βάλετε καλά ρούχα. Να είναι καλά ρούχα, να ζεσταίνεστε. Ο Χαράλαμπος δηλαδή πονούσε τόσο πολύ που δεν άκουσε. Και να μην πάτε αλλού, άμα βρέξει, βγείτε βόλτα, αλλά πάντε καθίστε σε ένα μαγαζί. Πάντε καθίστε σε ένα μαγαζί. Και άμα δεν μπορείτε να φάτε, αφήστε το. Λοιπόν, παιδιά, εδώ, να, εγώ έπεσα από εδώ. Ο Άρισελ, το βλέπετε αυτό εδώ? Ναι, αυτό εδώ, αυτή έχει μια μεγάλη τσουλήθρα. Πρώτα δεν ήταν μέσα στο βίντεο, αλλά προσπάθησα να το ανεβώ, ναι, και χτύπησε να εδώ. το σκαρφαλώσω και ναι, χτύπησα. Και χτύπησε εδώ. Και έχει μελανιά. Να. Το βλέπετε, έχει μελανιά. Και δεν λέμε ψέματα. Και αυτό το έκανε 2 φορές. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Παιδιά, προσοχή εκεί έξω. Ναι. Προσοχή, αλήθεια σας λέω, προσοχή. Άντε, bye guys. Τα λέμε. Παιδιά, κάντε like και subscribe γιατί χτυπήσαμε και δεν είμαστε καθόλου